ξέχασα να αλλάξω τα παπούτσια. Όχι, προλάβαινα, αλλά το ξέχασα. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε όμως, Μαέστρο, να πω ότι σε όλους εδώ που ήρθαν σήμερα κοντά μας και ποιος δεν έχει μπει στον πειρασμό να κλέψει ένα τριαντάφυλλο να το χαρίσει στο τέρι του, στον αγαπημένο του, στην αγαπημένη του. Σίγουρα όλοι. Και ανάλογα, λέει, το πόσο ερωτευμένος είναι κανείς, δεν του φτάνει ένα τριανταφυλλάκι, αλλά όλος ο κήπος με τα τριαντάφυλλα. Γι' αυτό λοιπόν θα σας πω το τραγούδι, θα κλέψω τα τριαντάφυλλα. Τώρα, Μαέστρο, πάμε. Θα κλέψατε τα γιασεμιά. Μπράβο. Θα κλέψω τα τριαντάφυλλα απ' την τριαντάφυλλα σου, να δω τι θα βρεις αύριο να βάλεις τα μαλλιά σου. Θα έρθω τη νύχτα που γλυκό κοιμάσαι και θα ανέβω σιγανά σιγανά όλα τα σκαλιά και από τη γλάστρα να μου το θυμάσαι θα κλέψω την πονηρή, τη μικρή, τη τριανταφυλλά. Θα κλέψω τα τριαντάφυλλα